ναι, και εμένα μου λείπεις. Και εμένα μου λείπεις πάρα πολύ. Ναι, ναι. Όχι, εσύ κλείσε πρώτα. Όχι, όχι, εσύ. Ναι, μα σου είπα ότι μου λείπεις πολύ. Κάθε μέρα που σε βλέπω μου λείπεις κι άλλο μετά. Τι, είμαι πολύ γλυκός. Και εσύ είσαι πολύ γλυκιά. Θα τα πούμε το πρωί από κοντά. Φιλάκια, γεια σου. Ο Αλέξανδρος έχει σίγουρα κορίτσι. Τον άκουσα να μιλάει στο τηλέφωνο. Πάω να το πω. Αχαχα, τέλεια. Πάρα πολύ γέλιο θα ρίξουμε. Πάω να το πω. Άννα, Άννα, έλα να σου πω. Κρυφά άκουσα τον Αλέξανδρο που μιλούσε στο τηλέφωνο με ένα κορίτσι και του έλεγε ότι του αρέσει πολύ και ότι του λείπει και ότι είναι πάρα πολύ γλυκιά. Είμαι σίγουρη ότι έχει φιλεράδα. Α, τι ωραία. Αλέξανδρε, έχεις κορίτσι και μας το κρύβεις? Α, τι ωραία. Εγώ δεν είπα τίποτα. Εγώ μιλούσα στο τηλέφωνο με τον παππού μιλούσα. Και έλεγε στον παππού ότι είναι πάρα πολύ γλυκός και ότι σου λείπει πολύ? Ναι, έτσι του έλεγα. Α, ναι, ο παππούς. Τώρα μας δουλεύεις, αφού σε άκουσε η Έμα να λες ότι θα τα πούμε το πρωί. Πού θα βρεις τον παππού για να τον μιλήσεις? Είπα θα τον πάρω τηλέφωνο το πρωί. Τζένι, μήπως θέλεις μετά που θα σχολάσουμε να έρθεις από το σπίτι? Θέλω να σου δείξω το καινούριο μου skateboard και άμα θέλεις να φάμε μαζί εκεί. Ναι, θέλω Αλέξανδρε, θέλω πολύ. Εμένα δεν με είπε τίποτα ο Αλέξανδρος παρόλο που είμαστε φίλοι τόσο καιρό. Είπε μόνο την Τζένι. Μαμά, πειράζει να έρθει στο σπίτι μας η Τζένι για φαγητό και για παιχνίδι? Όχι Αλέξανδρε, δεν πειράζει, αλλά πρέπει πρώτα να ειδοποιήσω τους γονείς της. Θα τους πάρω τηλέφωνο και θα τους πω ότι η Τζένι θα μείνει σε εμάς για φαγητό. Θα την πάω αργότερα μετά στο σπίτι. Ω, τέλεια, τέλεια, θα περάσουμε τέλεια. Έλα, πάμε Τζένι, πάμε να παίξουμε, πάμε. Είμαι πολύ χαρούμενος. Παιδιά, η Τζένι θα μείνει σήμερα μαζί μας για να φάμε και για να παίξουμε. Γεια σου Τζένι, είσαι το καινούργιο κορίτσι του Αλέξανδρου. Εγώ, όχι. Τι είναι αυτά που λες? Δεν είναι το κορίτσι μου. Ήρθε για να παίξουμε. Α, να παίξετε, ναι, καλά. Αφού σας άκουσε η Έμα στο τηλέφωνο να λέει το ένα στον άλλον ότι του λείπεις, ότι είναι πολύ γλυκός. Φύγετε, θέλω να παίξω μόνος μου. Με την Τζένι θέλω να τους δείξω πώς να κάνει skateboard. Α, θέλετε να μείνετε μόνοι σας για να τη φιλήσεις? Α, είναι το κορίτσι σου, είναι το κορίτσι σου. Θα φύγετε τώρα. Δεν θέλω να κάνω τίποτα. Θέλω απλά να παίξω μαζί με την Τζένι και να κάνουμε skate. Τζένι, έλα. Περίμενε. Θέλει καλή ισορροπία. Ναι. Ωραία. Αχ, σε ευχαριστώ Αλέξανδρε που μου μαθαίνεις skateboard. Είσαι πάρα πολύ γλυκός και συμπαθητικός. Είναι καταπληκτική η Τζένι. Πρώτη φορά βλέπω κορίτσι να είναι τόσο καλή στο skateboard. Τη βρίσκω πολύ γλυκιά και αυτή το ίδιο. Και δεν θέλει κιόλας όταν μιλάμε να κλείνουμε το τηλέφωνο. Ο Αλέξανδρος έχει κοπέλα, ο Αλέξανδρος έχει κοπέλα. Να φύγεις αμέσως. Δεν θέλω να είσαι το κορίτσι του Αλέξανδρου. Είναι ο αδερφός μου. Πάμε Έμα, πάμε να αφήσουμε τα παιδιά μόνα τους. Τι είναι αυτά που λες, πάμε. Μου θυμίζουν εμένα και τον Ντέιβ.
Συγγνώμη Τζένι, για τις αδερφές μου είναι λίγο περίεργες. Θέλω να σου πω ότι μου αρέσει πολύ που κάνουμε παρέα μαζί και αν θέλεις μπορούμε να κάνουμε ακόμα περισσότεροι. Ναι, και εγώ θέλω να κάνω παρέα μαζί σου, Αλέξανδρε. Είσαι πολύ καλό παιδί και πολύ γλυκούλης. Είμαι γλυκούλης. Δηλαδή τώρα εγώ είμαι ερωτευμένος.